Γεια χαρά σε όλους, είμαι ο Θοδωρής για το Graphic Easy. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να βάλουμε φωτάκια στο κράνος του Iron Man. Το πρώτο που θα χρειαστούμε είναι διαφάνειες, γυαλόχαρτο, λεντάκια, καλώδιο, μία μπαταριοθήκη και αλουμινόχαρτο για να έχουμε καλύτερη φωτεινότητα. Τώρα, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να ξύσουμε και τις δύο πλευρές της διαφάνειας και παίρνουμε τη διαφάνεια, την βάζουμε πίσω από το κράνος του Iron Man και σχεδιάζουμε τα μάτια. Βγάζουμε τη διαφάνεια, κόβουμε αυτό που έχουμε σχεδιάσει, το ίδιο και στο δεύτερο φύλλο, κολλάμε αυτά τα δύο. Και τα περνάμε πίσω από το κράνος του Iron Man, κολλώντας τα αντίστοιχα και στα δύο μάτια. Λοιπόν, όσον αφορά τα λεντάκια, θα δείτε ότι έχει ένα μεγάλο σιδεράκι και ένα μικρό. Στο μεγάλο σιδεράκι περνάμε το κόκκινο καλώδιο και στο μικρό σιδεράκι το διαφανές στην προκειμένη περίπτωση ή κάποιες άλλες φορές μπορεί να είναι και μαύρο. Τώρα, εγώ έχω βάλει 3 λεντάκια στο κάθε μάτι, 3 από εδώ και 3 από εδώ, 6 στο σύνολο. Λοιπόν, τώρα, πώς συνδέουμε τα καλώδια. Σε κάθε ένα λεντάκι βάζουμε το κόκκινο που είπαμε στο μεγάλο και το μαύρο ή διαφανές στο μικρό. Έχοντας για παράδειγμα 3 λεντάκια, ενώνουμε τα μαύρα όλα μαζί μεταξύ τους και αντίστοιχα τα κόκκινα όλα μαζί μεταξύ τους, ξεχωριστά από τα μαύρα και τα κόκκινα, όπως για παράδειγμα εδώ. Και εφόσον τα έχουμε ενώσει μεταξύ τους, προσθέτουμε ένα ακόμα καλώδιο, μαύρο για τα μαύρα, κόκκινα για τα κόκκινα, και τα οδηγούμε στο αντίστοιχο καλώδιο της μπαταριοθήκης, το μαύρο για τα μαύρα, το κόκκινο για τα κόκκινα. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση είναι κάπως έτσι. Σε αυτή την πλευρά έχουμε από εδώ τα κόκκινα και από εδώ τα διαφανή και οδηγούνται όλα μαζί στην μπαταριοθήκη. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και για να μην φύγουν τα καλώδια ή μπερδευτούν μεταξύ τους, κολλάμε μερικά κομμάτια foam επάνω τους. Προσοχή, επειδή τα κολλάμε με σιλικόνη, να τα κολλάτε στις άκρες από το αφρόδες υλικό, όχι πάνω στα καλώδια. Τώρα, πριν κολλήσουμε τα λεντάκια πίσω από τις διαφάνειες, παίρνουμε ένα κομμάτι foam, κολλάμε αλουμινόχαρτο και εκεί επάνω κολλάμε τα λεντάκια. Αντίστοιχα. Παίρνουμε το κομμάτι foam, στο οποίο έχουμε πάνω το αλουμινόχαρτο και πάνω από το αλουμινόχαρτο τα λεντάκια. Και το κολλάμε ακριβώς πίσω από τις διαφάνειες. Ακόμη, κολλάμε την μπαταριοθήκη στο πίσω μέρος του κράνους του Iron Man, γιατί εκεί θα βρείτε αρκετό χώρο και δεν θα σας εμποδίζει ενώ θα το φοράτε. Και τέλος, να προσέξετε, ενώ θα κολλήσετε τις διαφάνειες πίσω από τα μάτια, να αφήσετε λίγο χώρο, ώστε να μπορείτε να βλέπετε πίσω από αυτές. Αυτά από μένα, guys. Για όποια απορία και αν έχετε, μπορείτε να μου στέλνετε email και να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Μέχρι την επόμενη φορά, για χαρά!